Ανεβαίνω την Πάλγιχα πάλι. Εγώ είμαι ο υπτάμενος. Ο Θουπού. Ανεβαίνω την Πάλγιχα πάλι και πετυχαίνω μπροστά μου το γαμό Γιώργα. Έλα να πάρεις και εσύ το τσάι σου τώρα. Έλα και εσύ τώρα να μάθεις και εσύ, γιατί μας παίζει το driver και εσύ. Έλα τώρα και εσύ να πιεις το τσαγάκι σου και να πάρεις μια εικόνα του τι γίνεται. Έλα κουβαδάκι. Έναν τους πετυχαίνω. Ένας περνάει από τον πάγκο. Από τον πάγκο περνάει ένας. Νάτος τώρα κι αυτός. Έτοιμο να πετάξει το κουβαδάκι. Κοιτάτε το. Κοιτάζει ο γαμόγερος από τον καθρέφτη. Πάει κι αυτός. Πήρε το τσάι του κι αυτός. Άλλος μετά. Έχουμε καιρό. Όλοι θα περάσουν από τον πάγκο. Τον Μπαρμπαθόδωρα. Όλοι θα γίνουνε πάγκαλοι. Δηλαδή θα περάσουν από τον πάγκο. Παγκαλάκια θα γίνουν όλοι. Παγκαλάκια. Έχω τρεις τώρα. Έχω τον καρδιακό. Έχω τον καρδιακό. Έχω τον Παπαποστόλη. Έχω και το γαμό Γιώργα. Τέλος.